σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite μαζί με τον φίλο μου τον Λεωνίδα. Καλησπέρα σε όλους τους συνδρομητές. Τέλεια, τέλεια. Και θα παίξουμε Ranked. Αλλά θα παίξουμε Ranked Duos vs Squad. Θα είμαι εγώ μαζί με τον Λεωνίδα και θα παίζουμε εναντίον Squad, όχι Duos. Για να το κάνουμε λίγο πιο ενδιαφέρον. Λοιπόν. Καλά, εντάξει, Άγγελε, μην περιμένεις πολλά. Να ξέρεις, στην αρχή είναι όντως μποτάκια. Αλλά μετά είναι όλοι εντάξει. Ελπίζω αυτό το βίντεο να πάρει πάρα πολλές προβολές. Το ευχόμαστε όλοι αυτό. Παιδιά, κάντε ένα like για τον Λεωνίδα, ρε, πραγματικά τώρα. Και ένα subscribe για μένα. Ναι τώρα, τι λέμε. Ναι. Ωραία, δες Λεωνίδα, σε αυτό που είπες. Είχα παίξει εγώ με squad φίλο και πήραμε πρώτο match ranked και πήραμε win. Και πήρα 15 κιλο, Μάλλον, κοίταξε, από όσο βλέπω όσο είμαστε έτσι στα ranked, εσύ είσαι bronze και εγώ είμαι silver 3. Εντάξει, μπορεί να έχει και σχέση και αυτό, αλλά... Όχι, έχει. Το ξέρω ότι έχει σχέση, αλλά εντάξει μπρο, μερικούς τριχαντεράδες σίγουρα θα βρούμε. Από τους top 20 και μετά σοβαρεύουν τα πράγματα. Ναι, αυτό ξέχασα να πω. Μετά από τους top 20. Τουλάχιστον 10 και παραπάνω. Τώρα όμως δεν θα πέσουμε σε αυτές τις περιοχές που έχουν τα vault. Σε αυτές τις τρεις. Εντάξει, ας πέσουμε εκεί. Ωραία, δεν πέφτει κανένας. Μάλλον όλο το Steam είναι δικό μας. Ωραία, τότε πρέπει να το λουτάρουμε πάρα πολύ καλά, να είμαστε τέρμα materials, από loot να είμαστε πολύ καλά, όλα τέλεια. Συνήθως τα materials, δεν ξέρω, σε μένα αυτό γίνεται. Εγώ γρήγορα τα μαζεύω χωρίς να σπάω. Να σπάω πράγματα. Αλλά το κακό με τα materials είναι ότι αν χτίζεις πολύ, τελειώνει και γρήγορα. Βασικά το κακό είναι ότι είναι μόνο... ναι, είναι 1500 παλιά... Είναι 500. Ήταν 999. 999 με αυτό. Προσπαθώ σε 3 μέρες. Ναι, γιατί? Δεν το ξαναπαίρνω παιδιά. Αυτό το jump balloon είναι full χαλιά. Πηδάς και συνέχεια σου βγάζει το μπαλόνι. Είναι πολύ κακό. Είναι... Δεν μ' αρέσει εμένα αυτό το augment. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Έλα. Πάρε λίγο τα splash εδώ πέρα. Δεν σου είπα, μια φορά ο πρώτο-τελευταίος παίκτης, όχι, ο τρίτος παίκτης που είχε μείνει, ήμασταν 3 άτομα σε κάποια φάση. Ήταν ένα μποτάκι. Πού είναι? Έτσι, είδα κάτι να κουνιέται. Να τα. Άσους να το σναϊπάρω. Ναι, τους είδα. 275 knocked. Θα έχει και φίλο όμως. Μέσα είναι, δεν το βλέπεις. Ναι, νάτος. Bot είναι. Όχι, δεν είναι bot. Κανονικός είναι. Ωραία, το τελείωσα. Με βάρεσαν. No, dead. Πέθανε με τη μία, δεν... Εντάξει, πού πάρε. Άντε. Εντάξει, ωραία φίλε. Καλά, θα κιλάρουμε από εδώ, Περίμενε να λουτάρουμε πρώτα. Και μετά να σπάσουμε τα χείλη. Χρυσός κόπτε SMG, τέλειο.
αρέσει που σου λέω κιόλας να περιμένεις, ρε μπρο. Θες αυτό το sticky grenade launcher. Έλα εδώ. Ωραία, μπράβο. Ποιο? Το φωτόσπαθο. Εντάξει, δεν το πήρα. Ρε πάρ' το ρε. Δεν θέλω. Βγαίνει σε λίγο η Loot Island. Πάμε λούτα. Πάμε. Έχεις rocket ram. Όχι, δεν έχω. Έχουμε καλό loot αφού λέμε. Δεν χρειάζεται. Δηλαδή, τι θα μας δώσει? Θα μας δώσει 2 slurp. Για τα άτομα το λέω. Όχι, τα 2 ρε. slurp, τα συγκεκριμένα είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Το ξέρω, αλλά δεν νομίζω πως Θα μου πεις- χρειάζεται. Θα μου πεις, εγώ έχω 2 πεντάρες, οπότε εντάξει. Εγώ λέω να πάμε, άμα βρεις κανένα άτομο, πες μου να πάμε να τους σκοτώσουμε. Ναι ρε, έχει εδώ 50 Ή αν βασικά, θέλεις. καλή τακτική θα ήταν να περιμένουμε λίγο να πεθάνουν κάποια άτομα, γιατί αυτοί τώρα παίρνουν... Πυροβολισμοί. Ναι, από πού? Εδώ πέρα έχει gliders. Εμένα δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό, αλλά για κάποιο λόγο δεν μου φαίνεται βάρεσα. πυροβόλισμα. Ναι, όπα. Αυτός έχει φωτόσπαθο. Δεν ξέρω αν έχει αυτό με που σε πετάει. Έχει βάλει μπαλόν. Σπάστο το μπαλόν. Loaded. Θα έρθει και ο φίλος. Κάλυψε με. Το Loot Island. Σε καλύβω. Γιατί δεν χτίζεις κάλπα? Ρε, βαράνε από παντού. Κάλυψε. Έλα κάτω σε μένα, έλα κάτω. Γρήγορα. Πάμε στο αμάξι, πάμε να φύγουμε. Φύγε. Όχι ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Εγώ έφυγα. Θα σε βρω κάπου αλλού μισό. Νάτος. Πήρε το αυτοκίνητο που είχα αφήσει. Έφυγε με rocket ram. Σπάς, θα μας δούνε. Δεν νομίζω να μας... Κάποιος έβαλε rocket. Δες τους, εκεί πάνω είναι. Έχουν ανεβεί σε εκείνο... Τους βλέπεις. 110. Έπεσε ένας. Τώρα είναι... Κοίτα, άκου. Μην τους βαράς πάρα πολύ, να τους ρίχνεις αδέσποτες. Είναι 4 squad και εμείς οι 2. Τι 4 squad? Ναι, είναι 4, είναι... 275, ένας εκεί πέρα, πούσαρε. Εντάξει. Chill. Πώς με πέτυχε ρε. Φύγε. Βασικά καλύψου. Γιατί πίνω τα μήνες ρε. Καλά. Αυτή είναι... Όχι. Μας βγαίνει λοιπόν. Είναι ένα squad και εσύ και ένας ακόμη μόνος του. Δεν είναι αναγκαστικό αυτό, μπορεί να είναι 3 και 2. Ναι. Πάνε, βγάλ' τον κόμπλεξ με το σνάιπερ. Βγάλ' τον. Μην πας κοντά. Τώρα άμα έχεις ένα rocket ram θα ήταν πιο εύκολο να πάρεις ζωή. Έχει rocket ram. Δεν σε δω, λουτάρα έχει. Ρε τι λες ρε. Μου βαράνε. Μπήκε με... Έρχεται με rocket ram. Από πάνω σου νομίζω. Ναι. Ρε μπρο, τι λες τώρα.
Όχι ρε φίλε. Είσαι εσύ και ένας ακόμη. Δεν το πιστεύω. Τα μπαλόνια, το μπαλόνι. Άντε γεια. Ναι, άντε γεια. Τι κάναμε. Duos versus squad. Ranked. Φίλε αυτό Και σε ranked. Πήραμε win. Πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Παιδιά. Το κακό είναι ότι πήρες μόνο εσύ Victory Crown, εγώ δεν πήρα. Όχι ρε, πήρες. Λογικά θα στη μετρήσει. Ελπίζω. Παιδιά, ανέβηκα και ranked. Εγώ δεν ανέβηκα. Silver 1 και πόσο? Silver 3. 62. Λοιπόν παιδιά, εγώ 62 Silver. κάντε ένα like επειδή πήραμε Victory Royale σε ranked και duos vs squad. Και αν σας άρεσε το βίντεο φυσικά, ναι, κάντε ένα like. Στις μέρες μας αυτό είναι μεγάλο κατόρθωμα. Κάντε ένα like, κάντε και μια εγγραφή. Αυτά. Λοιπόν, ώρα για να κλείσουμε το βίντεο. Μισό να πάμε λίγο στο lobby. Λεωνίδα, έχεις να πεις κάτι στους θεατές μας? Καλή συνέχεια. Τέλεια. Γεια σας παιδιά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.